Έχουν βγάλει με το ζόρι. Εδώ πάω! Και εδώ θα με χτυπήσεις! Και εδώ θα με χτυπήσεις! Με έχουν βγάλει με το ζόρι έξω. Το μόνο πράγμα που επιτρέπει ο νόμος είναι να με συλλάβουνε. Και εδώ με χτυπάνε. Δεν με αφήνουν να περάσω. Μην κάνοντας τη δουλειά τους. Ο κύριος και όλοι αυτοί εδώ οι αστυνομικοί. Ο κύριος δεν με αφήνουνε. Μπήκα μέσα, μου βρίζανε την κόρη μου και με βγάλανε έξω. Φέρτε ένα νερό, ρε παιδί. Θέλω να μπω μέσα, δεν υπάρχει περίπτωση. Ή θα με συλλάβετε και κάνοντας το λειτουργήμά σας, ή εγώ θα μπω μέσα. Την πήρατε. Όλοι αυτοί εδώ με σπρώχνουνε. Ωραία, πάμε. Πού είναι να με συλλάβει? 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 Φέρτε με να με συλλάβει. Βρίζουνε την κόρη μου. Οι Αγγελόπουλοι δεν έχουν κάνει τίποτα. Βρίζουν εμένα, βρίζουν την κόρη μου. Προσπαθώ να μπω στο γήπεδο. Δεν με αφήνουνε, αλλά δεν με συλλαμβάνουνε κιόλας γιατί είναι κότες. Ή λοιπόν συλλάβετε με γιατί έχω κάνει κάτι, ή αφήστε με να μπω μέσα. Όλοι αυτοί εδώ. Ο κύριος, όλοι αυτοί εδώ. Με μάρτυρες, ανθρώπους, στρατηγούς, εισαγγελείς κτλ. Αυτό έχει γίνει. Ή συλλάβετε με ή αφήστε με να μπω μέσα. Ο νόμος λέει να με συλλάβετε. Γιατί δεν επιτρέπω να βρίζουν το παιδί μου. Δεν με νοιάζει. Και κοιτάξτε να δείτε. Δεν με αφήνουν να περάσουν. Με σπρώχνουνε και δεν με αφήνουν να μπουν. Συλλάβετε με, δεν έχετε δικαίωμα. Μη χειροδικείς. Κύριε Χρυσοχοίδη, τα βλέπετε αυτά? Αυτούς τους αστυνομικούς έχετε επιλέξει. Δεν έχεις το δικαίωμα να με ακουμπάς. Ή συνέλαβε με ή άφησε με να μπω στο γήπεδο. Η δουλειά, δεν θέλω την πρότασή σου, ούτε η μάνα μου, το πατέρας μου είσαι. Είσαι αστυνομικός. Ή συνέλαβε με ή άφησε με να μπω. Μη χειροδικείτε. Δεν θέλω να σε ακούσω. Σας ακούω 45 λεπτά να με δουλεύετε όλοι σας. Γιάννη, κάνε στην άκρη. Βρίζαν το παιδί μου, το κατάλαβες? Τώρα, κοίτα εδώ, συνεχίζει να χειροδικεί έτσι. Συνέλαβε με λοιπόν. Σέβομαι την αστυνομία. Να περάσουν οι ομάδες. Σέβομαι την αστυνομία. Τη βοηθάω όπου μπορώ. Στα αρχίδια μου έλεξε το ημίχρονο. Θέλω να περάσω μέσα. Μα είναι ημίχρονο. Γιάννη, 1000 φορές να με δει η κόρη μου με χειροπέδες παρά να νομίζω ότι δεν την υποστήριξα. Ο κύριος συνεχίζει και χειροδικεί. Να χαίρεστε την αστυνομία σας, κύριε Χρυσοχοίδη. Να χαίρεστε την αστυνομία σας. Και εσείς, κύριε Μητσοτάκη, τους ανθρώπους που έχετε βάλει. Και εδώ κοιτάξτε. Προσπαθώ να μπω στο γήπεδο. Γιατί δεν με συλλαμβάνουνε? Γιατί ξέρουν ότι έχω δίκιο. Να πάμε μέσα λίγο τώρα. Θέλω να πάω μέσα στο γήπεδο. Είναι η ελεύθερη διακίνηση. Εάν υπάρχει μήνυση, να με συλλάβετε. Να με συλλάβετε τότε. Εγώ προκαλώ βία. Οι Αγγελόπουλοι που δεν έχουν την τσίπα να σηκώσουν ένα μικρόφωνο. Σε όλα ακολουθούν τον Παύλο και τον Θανάση. Να γυρίσουν να πούνε μην βρίζετε παιδιά ρε. Αλλά πού τσίπα. Είστε ξεφτύλες ρε. Ξεφτύλες. Όλοι σας. Ξεφτύλες είσαστε. Ξεφτύλες. Ένα ολόκληρο γήπεδο με βρίζει. Οι διαιτητές δεν καταγράφουνε. Ενώ υπάρχει κανονισμός. Βρίζουν το παιδί μου. Κανένας δεν ασχολείται. Και μετά θα μου κάνουν και μηνύσεις. Και ρωτάω. Και όχι ρωτάω. Λέω συλλάβετε με λοιπόν. Κάντε τη γαμημένη τη δουλειά σας. Γιατί δεν με συλλαμβάνετε? Γιατί δεν έχετε τα αρχίδια έτσι. Να με συλλάβετε ρε. Αν αυτό λέει ο νόμος, να με συλλάβετε. Και να βγείτε να πείτε ότι συλλάβαμε τον Γιαννακόπουλο επειδή του βρίζα το παιδί του. Αλλά δεν έχετε τα αρχίδια. Το μόνο που ξέρετε είναι να βάζετε τους μπάτσους να τραμπουκίζουνε. Η κυρία, πώς την είπες Μαργαρίτα? Πώς την είπες? Η κυρία Δάλα. Καθότανε και μου λέει ότι έχει ήδη λέει δικαίωμα να με συλλάβει και δεν θέλει να με συλλάβει, λέει να μου κάνει χάρη. Εγώ δεν θέλω χάρες ρε από κανέναν. Από κανέναν δεν θέλω χάρες. Στα αρχίδια μου! Από κανέναν δεν θέλω χάρες. Έχω πληρώσει ό,τι αμαρτία έχω κάνει στη ζωή μου. Και τώρα αυτή τη στιγμή με τραμπουκίζουνε και οι μπάτσοι με βαράνε. Και τα 30 εκατομμύρια κατά από το τραπέζι για να φτιαχτεί το σεφ.
Όλα θα γίνουνε, όλα θα γίνουνε. Όλα θα γίνουνε. Αυτό που γίνεται σήμερα είναι ντροπή από τον Πρωθυπουργό μέχρι τον τελευταίο άνθρωπο στο δημόσιο. Ή συλλάβετε με αν έχετε τα αρχίδια, ή αφήστε με να μπω στο γήπεδο να δω την ομάδα μου. Μπήκα, δεν προκάλεσα κανέναν, δεν γύρισα να κοιτάξω την κερκίδα καθόλου. Με βρίζουν από το πρωί, από την αρχή μέχρι το τέλος. Οι διαιτητές οι ίδιοι είπανε ναι, θα ακολουθήσουμε τους κανονισμούς. Στα 5 ευρυστικά θα διακόψουμε τον αγώνα. Στον μπούτσο τους κι αυτοί. Στον μπούτσο τους κι αυτοί. Τι να ακούσω. Δεν προκάλεσα, δεν έκανα τίποτα. Δεν γύρισα το κεφάλι μου. Πήγα και έκατσα στην καρέκλα μου. Και άρχισαν να μου βρίζουν το παιδί μου. Και δεν είδα κανέναν από τον Ολυμπιακό να ενδιαφέρεται. Αλλά για ποιος να ενδιαφερθεί. Για αυτούς που πηγαίνανε τον πατέρα τους στα δικαστήρια. Σε αυτούς που την πρώην μητριά τους την πηγαίνανε στα δικαστήρια. Από αυτούς. Από αυτούς που το παίζουν τα καλά παιδιά. Που δεν με αφήσανε να πάω στο Καλιμάρμαρο. Από αυτούς. Κράτος υπάρχει εδώ πέρα. Παπάρια υπάρχει κράτος. Συλλάβετε με. Αν κάνω κάτι λάθος. Εγώ από εδώ πέρα ή θα μπω μες στο γήπεδο ή θα φύγω με χειροπέδες. Άλλη περίπτωση δεν υπάρχει. Άλλη περίπτωση δεν υπάρχει. Και βγείτε μετά να εξηγήσετε, Αγγέλο, το όνομά σας δεν θέλω να λέω ρε. Εσείς οι δύο λοιπόν, ο Σκινδύλιας που είχε κατέβει κάτω και έλεγε πετάξτε τον έξω, οι άνθρωποι του Ολυμπιακού, η αστυνομία ολόκληρη, η εισαγγελία ολόκληρη, για ποιο λόγο γίνανε αυτά. Για ποιο λόγο γίνανε αυτά χωρίς να έχω προκαλέσει πουθενά. Το παιδί μου ήθελα να προστατέψω. Το καταλαβαίνετε. Δεσποινάκι, δεσποινάκι, το παιδί σου, ο πατέρας σου είναι πούστης και πρεζάκι. Άρε πούστη. Καλά. Προτιμώ να φύγω στα 4 νεκρός ρε από εδώ μέσα. You cannot say, okay, this is the first thing. I take the second technical fault for this, okay? And the other things, in the beginning of the game, what they make for the family of our president, Yanakopoulos, is not exist in the sport, okay? They are master. Who made this? They are master. That's all. And then, of course, referee, 37 free throws, they shot 47. They play aggressive, we shot 70 free throws, Olympiacos shot 23 free throws. But okay, let's see Wednesday in Raqqa. The series will continue. That's fine. Οι διαιτητές συσκέπτονται για αυτή τη φάση. Είχα πάρει χρόνια την απόφαση, όταν βρεθεί η δυνατότητα, την ομάδα να τη διώξω από πάνω μου. Θεωρώντας ότι έχω κλείσει τον κύκλο. Ξανά έκανα επένδυση, μήπως και βρεθεί κάποιος. Μετά το σημερινό, όσο ζω, θα με βλέπετε στα όνειρά σας.